Μουλιάσαμε στα μπαθ στην Ισλανδία. Σε 7 ημέρες πήγαμε σε 3 μπαθ. Περάσαμε τέλεια, άξιζε τον κόπο. Γι' αυτό σε αυτό το βίντεο θα σας πω την εμπειρία μας όπως τη ζήσαμε εμείς, ώστε να επιλέξετε κι εσείς αν θέλετε να το ζήσετε αυτό σαν εμπειρία ή όχι. Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο γιατί θα δώσω ένα pro tip. Τα μπαθ στην Ισλανδία είναι κάτι από τα βασικά πράγματα που πρέπει να κάνει κάποιος, επομένως θεωρώ ότι έστω σε ένα πρέπει να πας οπωσδήποτε. Μην το αφήσεις εντελώς εκτός. Και αν έχεις κάποια πράγματα που σε κρατάνε πίσω, άσε με να σου εξηγήσω. Πρώτα απ' όλα, τα μπαθ στην Ισλανδία έχουν πολύ ωραία υπηρεσία. Εμείς δεν γνωρίσαμε τι θα αντιμετωπίσουμε, πώς είναι εκεί η κατάσταση, αλλά είναι πολύ οργανωμένα, δεν χρειάζεται να κουβαλάς τίποτα μαζί σου, πετσέτες, ούτε μερικά ούτε μαγιό. Άμα θες να πας και να σου δώσουν μαγιό, έχει και να σου δώσουν μαγιό. Εντάξει, όμως ένα μαγιό πάρε. Εγώ δηλαδή δεν θα ήθελα να βάλω ξένο μαγιό, κάπως. Αλλά όπως πας για ένα καφέ, πας και να κάνεις μπαθ, όπως είσαι με τα ρούχα σου. Δεν χρειάζεται τσάντα, δεν χρειάζεται τίποτα. Έχει locker, σου δίνουν βραχιολάκι να κλειδώσεις τα πράγματά σου. Ας από εκεί δεν κλέβει κανείς τίποτα έξω, να τα αφήσεις όλα. Δεν πρόκειται να σε κλέψουν. Και το κάθε μπαθ είναι διαφορετικό. Για παράδειγμα, το Blue Lagoon που είναι και το ξακουστό, που είναι κοντά στο Reykjavik, κοντά στο αεροδρόμιο, είναι ένα μπαθ που είναι μια τεράστια εγκατάσταση. Δηλαδή για να το περπατήσεις γύρω-γύρω μέσα στην πισίνα μπορεί να θέλει να κάνεις 15 λεπτά. Είναι πολύ μεγάλο, δέχεται εκατοντάδες κόσμου και το νερό του είναι γκρι γαλάζιο και αλμυρό. Έχει θιάφι μέσα, είναι μια διαφορετική κατάσταση. Έχει να διαλέξεις πακέτα. Αν θέλεις να πάρεις ποτά μέσα στο πακέτο σου, 2 ποτάκια σου τα δίνουν, ας πούμε, έχει ένα πακέτο να έχει μέσα 2 ποτά και 3 μάσκες. Ενώ το στάνταρ πακέτο έχει να κάνεις 1 μάσκα. Έχει κάτι σαν περίπτερα εκεί στην πισινούλα που πας εκεί και σου δίνουν και σου κάνουν μάσκα προσώπου. Έχει να αγοράσεις προϊόντα για το σπίτι άμα θες. Είναι όμως διαφορετικό από τα άλλα δύο. Τα άλλα δύο δεν είναι τόσο τουριστικά, είναι πολύ μικρότερα, φιλοξενούν πολύ λιγότερο κόσμο. Νομίζω είναι αυτό που κάνουν οι τοπικοί περισσότερο για μπαθ. Είναι με γλυκό νερό, θερμό γλυκό νερό και έχουν φύση, έχουν τοπίο να χαζέψεις. Για παράδειγμα, το Vok Bath είναι δίπλα σε μια λίμνη, στην οποία άμα θες μπορείς και να βουτήξεις, το νερό είναι παγωμένο. Οκτώβριο μήνα που πήγαμε εμείς, δηλαδή το νερό είχε 3 βαθμούς, ίσα ίσα δεν είχε παγώσει από πάνω η λίμνη. Μπορείς να βουτήξεις εκεί, αν θες να κάνεις έτσι την αντίθεση με το ζεστό. Ή στο Τζεωσί που πήγαμε, στο φάρο στο Húsavík βόρεια, χαζεύεις τον αρκτικό κύκλο, τον ωκεανό. Και αν είσαι τυχερός μπορεί να δεις καμιά φάλα. Όχι, δεν ξέρω αν θα δεις φάλα. Τώρα το παράκανα. Αλλά είναι μια εμπειρία που αξίζει να την κάνεις. Και αν έμεινες μέχρι εδώ στο βίντεο, θα σε ανταμείψω και με ένα ακόμα pro tip. Αν το ταξιδέψεις στην Ισλανδία με τροχόσπιτο, σε απασχολεί και πού θα κάνεις μπάνιο, σε ποιο κάμπινγκ θα κοιμηθείς, ασχολείσαι με αυτά τα πράγματα. Αν βάλεις τα bath στο πρόγραμμά σου, έχεις και μια επιλογή ότι πλήθηκα σήμερα. Δηλαδή είσαι ένα μεσημέρι προς απόγευμα, τελειώνει η μέρα, πας σε ένα bath, το απολαμβάνεις μια ωρίτσα, κάνεις και ένα ντουζάκι και δεν σε απασχολεί που θα κάνεις ντουζ, αν θα κάνεις το τροχόσπιτο, αν έχει νερό το τροχόσπιτο ή αν το κάμπινγκ που θα πας είναι καθαρό. Έκανες το μπανάκι σου εκεί, έζησες την Ισλανδική εμπειρία, αλλά είσαι και καθαρός, ξεβρωμίστηκες. Pro tip. Αν με ρωτάτε εμένα, σε 7 ημέρες πήγαμε σε 3 μπαθ, δεν θα το άλλαζα. Μη σας πω, πήγαινα και σε 4ο. Αυτά που λέω είναι πράγματα που θα θέλαμε και εμείς να ακούσουμε όταν οργανώναμε το ταξίδι. Να μας πει κάποιος τι είναι τα μπαθ, πώς το ζήσαν εμπειρία, αξίζουν, δεν αξίζουν. Η προσωπική μου άποψη, αλλά νομίζω και των άλλων 3 παιδιών, της γυναίκας μου και του Αργύρη και της Δανάης, είναι ότι ναι, κάντε μπαθ. Όσα μπορείτε, 3, 4, 2. Θέλετε να κάνετε μόνο ένα, εκεί δεν ξέρω να σας πω να διαλέξω. Αν θέλετε να κάνετε μόνο ένα, είναι θέμα γούστου. Αν θες να πας Blue Lagoon ή σε κάποιο πιο ήσυχο, πιο μικρό, έτσι να το ζήσεις πιο ισλανδικά. Να μην είναι τόσο tourist trap. Που το Blue Lagoon δεν είναι tourist trap, είναι ωραίο, αλλά είναι για να σερβίρει εκατοντάδες κόσμου κάθε ημέρα. Αν θέλετε να δείτε ολόκληρο το vlog
αλλά και το πόσο μας κόστισε αυτό το ταξίδι αφήνω εδώ και εδώ τα βίντεο. Πείτε μου αν σας άρεσαν, γράψτε μου στα σχόλια και σας χαιρετώ. Peace!